Υπάρχουν τόποι που δεν τους πλησιάζεις απλώς με βήματα, αλλά με ψυχή. Καθώς το ταξίδι ξεκινά, νιώθω πως αφήνω πίσω μου τον κόσμο όπως τον γνώριζα. Οι σκέψεις σιωπαίνουν και ο νους ετοιμάζεται να γυμνωθεί μπροστά στο φως. Στην Ουρανούπολη, εκεί που τελειώνει ο κοσμικός δρόμος και ξεκινά ο πνευματικός, παραλαμβάνω την άδεια, όχι μόνο για να μπω στο Άγιο Όρος, αλλά για να εισέλθω πιο βαθιά μέσα μου. Το καράβι γλιστρά πάνω στα ηρέμα νερά και μπροστά μου υψώνονται τα πρώτα μοναστήρια, όπως οι φύλακες ενός άλλου κόσμου. Στέκονται ακίνητα παρατηρώντας σιωπηλά τους αιώνες να περνούν. Δεν ήρθα εδώ απλώς για να δω, ήρθα για να φουγκραστώ, να ρωτήσω, να κατανοήσω, γιατί εδώ στο περιβόλι της Παναγιάς δεν έρχεσαι με περιέργεια, έρχεσαι με δίψα για αλήθεια. Το κτίριο είναι ετοιμόρροπο. Είναι ακριβώς στην Καλαμαριά, δίπλα από τη Ρέμβη, ένα κτίριο το οποίο μπορείς να πας να το δεις και απ' έξω έχουν τοποθετήσει ο κόσμος εικόνες και σταυρούς. Προφανώς αυτό για να γίνει δεν πάει σε ένα κτίριο έξω εικόνες και σταυρούς άμα δεν σε φοβήσει, έτσι δεν είναι. Και είχαμε πάει σαν παιδάκια εκεί πέρα και παίζαμε και θέλαμε να μπούμε μέσα. Και βγήκαν απ' έξω και μας είπαν ότι μπαίνετε μέσα γιατί το κτίριο είναι ετοιμόρροπο. Επομένως έχει πολύ προσοχή για να μπεις μέσα. Οικία Χατζηβόγου, το στοιχειωμένο σπίτι. Είναι αυτό ακριβώς. Παιδιά, αυτό όμως όλο πώς ξεκινήσατε και το κάνατε και είπατε ότι θα ασχοληθούμε με αυτό. Δεν μπήκε στο καλό. Δεν υπάρχει αιτία από το πάντα ξεκινάει. Δεν φοβηθήκατε, δεν είπατε όπα, μην κάτι, έχω ένα πρόβλημα μετά το μεθαύριο, αντιμετωπίζω κάτι. Σε αυτά ξεκινήσει κάτι. Ο καθένας έχει κάτι τον τραβάει να κάνει κάτι. Άλλος γίνεται ξελουργό. Να χαρά από τρέλα. Είναι το τι, δηλαδή κάτι σε τραβάει μια νότα. Εντάξει, παίρνεις το ρίσκο. Ναι, σίγουρα. Ειδικά στην αρχή. Παίρνεις το ρίσκο. Στην αρχή δεν ξέρεις το ρίσκο, υπάρχει άγνοια κινδύνου. Μετά καταλαβαίνεις ότι μπορεί να υπάρχει και ρίσκο. Και ψυχολογικό και πνευματικό. Και υγείας. Δηλαδή. Καλά σας δεν είχατε διάφορα πράγματα μετά. Στην αρχή υπάρχει άγνοια, μετά άρχισε να καταλαβαίνουμε. Τουλάχιστον εγώ δεν ξέρω. Εντάξει, και να σου πω και κάτι. Υπάρχει και ένας ανώτερος δρόμος που πάνω από όλα αυτά. Οπότε υπάρχει και μια προστασία. Ναι. Υπάρχει. Όμως και να το κάνει. Ναι, ισχύει. Και νομίζω ότι αν δεν φοβάσαι, ο Θεός, ο Δημιουργός, φροντίζει να είσαι καλά. Ακριβώς. Και ξέρεις τι, αυτοί που παθαίνουν τα χειρότερα είναι αυτοί που αφήνουν νερό μέσα να μπει το κακό μέσα τους. Αυτά παραθυράκια. Αφήνουν παραθυράκια. Και ένας άνθρωπος που έχει πίστη και είναι δυνατός, νομίζω ότι δεν θα αγγίσει τίποτα. Και βλέπεις ανθρώπους που είναι ευάλωτοι. Και δεν είναι ευάλωτοι μόνο με τα μάγια, είναι ευάλωτοι σε όλους τους σχετικά. Οπότε εκεί το κακό εισχωρεί πολύ μέσα. Νομίζω Οπότε- αυτά το έχουμε όλοι στο μυαλό μας. Ένας δυνατός άνθρωπος που έχει πίστη και είναι και δυνατός χαρακτήρας, νομίζω ότι το κακό δεν μπορεί να του κάνει τίποτα. Και από ό,τι έχουμε προσέξει όλες αυτές τις έρευνες, πάντα οι ευάλωτοι ανθρώποι είναι αυτοί που αφήσαν το κακό να γίνει στα αυτοί. Ναι, σωστά. Να σου πω κάτι, γιατί τόσοι φωτισμένοι άνθρωποι, πατέρες, κληρικοί, αυτοί που δεν επηρεάζονται τα μάγια και επηρεάζονται πάντα αυτοί που είναι οι ευάλωτοι και στη χαμηλότερη πνευματική τάξη στο μυαλό τους, έτσι, γιατί δεν έχει με τις σπουδές και με αυτά, και το διανοητικό επίπεδο και η αντίληψή σου. Πάντα τους λίγο κατώτερους ανθρώπους, και δεν το λέω από κακό, που δεν έχουν τη διάβγεια να καταλάβουν μερικά πράγματα και να θωρακίσουν τον εαυτό τους. Καλό αυτό. Έτσι. Αλλά πάντως ναι, παρακολουθούμε όλες τις εκπομπές, δηλαδή λέω μπράβο με το σθένος και την ψυχραιμία που τα παρακολουθείτε, γιατί εντάξει το υπερφυσικό και τα προβλήματα που μπορεί να σε προκαλέσει, δηλαδή να σε ταράξει και όλο αυτό δεν είναι λίγο πράγμα, ο ψυχολογικός παράγοντας, μπορεί να προκαλέσει να αποκτήσεις αγχωτικές διαταραχές, φοβίες, το ένα το άλλο, Ψυχολογικά προβλήματα. Σταυρό φοράμε όταν έχουμε. Άντε, είμαστε πιστοί σου. Ο σκοπός της επίσκεψής μας αυτή τη φορά στο Άγιο Όρος έχει να κάνει με τον εμπλουτισμό μας στις πνευματικές γνώσεις μας. Φωτισμένοι άνθρωποι, πατέρες, που έχουν πάρα πολλά να μας δώσουν. Και επειδή θέλουμε να συνδυάσουμε τον πνευματισμό με την τεχνολογία που ασχολούμαστε, είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να συνδυάσουμε αυτά τα δύο, τους δύο κόσμους, το πνεύμα και την τεχνολογία. Νομίζω ότι είναι το απαραίτητο συστατικό για να μπορέσουμε να έχουμε μια ολοκληρωμένη γνώση πάνω στο αντικείμενο που δουλεύουμε.
Άρα και εδώ ρώσικα. Πόσα ρώσικα είναι μοναστήρια εδώ μέσα στο Άγιο Όρος, έχει πολλά. Μεγάλα είναι η Σπίτι Προφητηλία, το Σαράι, Βογορόβιτσα, το Ρωσικό, η Γορνοσκήτη. Γύρω στα 6-7 είναι. Και σκήτες, έχουν και σκήτες και αυτοί ή όχι, δεν Αυτό έχουν? σκήτη λέγεται. δεν Α, λέγεται σκήτη, μοναστήρι, ναι. Οι σκήτες χωρίζονται σε δύο τάξεις. Είναι οι κοινοβιακές όπως είναι αυτοί, που είναι κλειστές σκήτες και ζούσαν όλοι κοινοβιακά. Και είναι και οι διόρυθμες, πώς ανέφερες. Και είναι και οι διόρυθμες που είναι σαν χωριό, χωριουδάκι, μικρά σπίτια και μένανε. Αυτές είναι μόνο οι ελληνικές, δεν υπάρχει καμιά ξένη ιδιόρυθμη. Εδώ είναι και η σχολή. Τι σχολή. Η Ιερατική. Αθωνιάτα. Ή Αθωνιάς, Εκκλησιαστική Ακαδημία. Εδώ είναι σόκλειστα τα παιδιά. Από πρώτη γυμνασίου μέχρι τρίτη λυκείου. και είναι σόκλειστα εδώ όλα τα παιδιά, Ναι, είναι σόκλειστα. Θα μου πεις τώρα και στο Άγιο Όρος και να μην ήταν πού να πάνε δηλαδή. Ναι, ναι. Πάμε μέσα. Τι μεγαλείο. Όλο αυτό που βλέπεις ήταν αυτό. Ελληνικό κελί. Το αγόρασαν οι Ρώσοι και χτίσαν όλο αυτό το πέρα. Χριστός Ανέστη Γεροντά. Έλα να σου δείξω και ένα φαινόμενο τώρα. Πήγαινε να δεις την εικόνα, όπως προχωράς γυρνάει το κεφάλι της. Η χρυσή εκεί τώρα. Εδώ αριστερά στην κολόνα. Η χρυσή. Όχι χρυσή, εδώ αριστερά. Ναι. Το δικό μας είναι εκείνο. Εκείνο εκεί πάνω. Όχι εδώ, και με τα κόκκινα που φαίνεται. Α, Είναι ναι. σκεπή μεγάλη ακριβώς από πάνω. Εδώ, Ναι. εδώ, με τα κόκκινα. Ναι. Ευθεία. όπως Να, κοιτά. το ευθεία. Ναι. Α, το χαμηλά. Το λέει. χαμηλά. Εδώ ήταν ένα κομμάτι από το. Γιατί όλες οι καρδιές ήταν κλεισμένες με τείχος. Και τώρα που έχει πάει, σε άλλη κατοικία. Ναι, μένει μέσα στο κέντρο. Θεωρείται ότι ήταν εντός των τυχών το ψηλότερο μέρος. Άντε, έναν τους χάνουμε. Τι πάθαμε, παιδιά. Κάτσε, τον περιμένουμε να έρθει. Θα παγάβουν στον δρόμο. Έχει εξωγήινους εδώ και τους παίρνει ένα, ναι. Θα χαθείτε εδώ, ραντεβού στην πλατεία κάτω. Δεν χαθούμε και στα 100 μέτρα, πάμε χαμένοι. Όμορφα δεν είναι. Δεν ξέρεις Τότε πού να δεν- πρωτοκοιτάξεις εδώ Πώς να πέρα. μην πας 100 χρονών. Κοίταξε, αυτά τα κελιά, άμα δεις, είναι αυτό που σου έλεγα. Ήταν ελληνικά, τα έπαιρναν οι Ρώσοι και τα έκαναν μεγαθύρια. Ναι, ναι, γιατί οι Έλληνες δεν έφτιαχναν ποτέ τόσο ψηλά Όχι, σπίτια. τίποτα, τίποτα. Εδώ πέρα τώρα από 6 καλόγεροι που λέει ο καταστατικός χάρτης να ζουν στο κάθε κελί μέχρι 6. Ναι. Δικαιούται, έμεναν 90-100 άτομα. Τώρα αυτά με αυτούς τους τρόλους, Ναι. οι Ρώσοι τα είχαν φτιάξει τόσο Αυτά τα ψηλά. χτίζαν οι Ρώσοι. Ναι. Ναι, εδώ σου φαίνουν τους τούλους μου, δεν είναι δικά μας αυτά. Αυτά τα χτίζαν οι Ρώσοι. Το ταξίδι μου στο Άγιο Όρος δεν ήταν απλώς μια πνευματική αναζήτηση, αλλά μια βαθιά εσωτερική πορεία. Εκεί ανάμεσα στα μοναστήρια, τη σιωπή και το θυμίαμα, άνοιξα την ψυχή μου σε μια αλήθεια που μέχρι σήμερα την προσέγγιζα κυρίως μέσα από την έρευνα. Ήθελα να ακούσω, όχι με τα αυτιά, αλλά με την καρδιά, όσα έχουν να πούν οι γέροντες για τον πνευματικό κόσμο και για τα όντα που δεν φαίνονται αλλά υπάρχουν. Οι γέροντες
Μου μιλούσαν για τον αόρατο πόλεμο, για τις δυνάμεις του φωτός, αλλά και για τις σκοτεινές παρουσίες που παλεύουν καθημερινά να προσανατολίσουν τον άνθρωπο. Μου είπαν ότι ο άνθρωπος δεν πολεμά μόνο με λογισμούς και πάθη, αλλά και με αόρατες δυνάμεις που προσκολούν πάνω τους, κυρίως όταν η πίστη τους είναι αδύναμη ή η ζωή τους είναι γεμάτη πνευματικά ρήγματα. Ως ερευνητής των παραφυσικών φαινομένων, χρόνια τώρα μελετάω αυτές τις αόρατες δυνάμεις. Έχω βρεθεί σε σπίτια γεμάτα παγωμένη σιωπή, σε χώρους που η λογική σταματά και αρχίζει το ανεξήγητο. Ήξερα ότι κάτι υπάρχει, αλλά στο Άγιο Όρος κατάλαβα το ποιος και το γιατί. Εκεί ενώθηκαν οι θεωρίες μου με τις μαρτυρίες των ανθρώπων που έχουν πνευματική καθαρότητα και εμπειρίες από πρώτο χέρι. Στην ομάδα μου χρησιμοποιούμε ειδικά μηχανήματα για ανίχνευση ενεργειακών εκπομπών. Αυτές οι συσκευές έχουν αποδείξει επανελειμμένα ότι συγκεκριμένα σημεία, ιδιαίτερα εκεί όπου υπάρχει ιστορία δαιμονικής ενέργειας, καταγράφονται μετρήσεις που δεν δικαιολογούνται από φυσικές αιτίες. Πολλές φορές οι συχνότητες που καταγράφουμε συμπίπτουν απόλυτα με τα λεγόμενα των πατέρων του Αγίου Όρους για τα σημεία εκπομπής αρνητικής ενέργειας που επηρεάζουν τον άνθρωπο σωματικά και πνευματικά. Η αλήθεια δεν βρίσκεται μόνο στους τοίχους των μοναστηριών ή στις οθόνες των μηχανημάτων. Βρίσκεται κάπου ενδιάμεσο, εκεί που η προσευχή αγγίζει τη δόνηση του χώρου. Εκεί που η επιστήμη έρχεται να επιβεβαιώσει αυτό που η πίστη ήδη γνωρίζει. Όπως ο κόσμος μας δεν είναι μόνο ύλη, είναι ενέργεια, είναι πνεύμα, είναι πόλεμος αόρατος. Κατά τη διάρκεια της παραμονής μου δεν δίστασα να μοιραστώ με τους γέροντες κάποιους από τους βαθύτερους προβληματισμούς μου. Τους ρώτησα τι είναι τελικά αυτές οι δυνάμεις που επηρεάζουν ανθρώπους, σπίτια, περιοχές. Είναι πάντα δαιμονικές ή υπάρχουν και μορφές πνευματικών οντοτήτων που απλώς προσπαθούν να επικοινωνήσουν? Πόση δύναμη μπορεί να έχουν οι δαιμονικές οντότητες πάνω σε έναν άνθρωπο που έχει απομακρυνθεί από την πίστη? Και πώς μπορεί κανείς να διακρίνει αν ένα φαινόμενο είναι πνευματικό, ψυχικό ή καθαρά ενεργειακό? Οι απαντήσεις τους δεν ήταν πάντα άμεσες. Κάποιες συνοδευόντουσαν από σιωπή, άλλες από λόγια που χτυπούσαν κατευθείαν την ψυχή. Ό,τι δεν φωτίζεται από τη χάρη του Θεού γίνεται καταφύγιο του σκότους, μου απάντησε ένας γέροντας και αυτή η φράση έμεινε βαθιά μέσα μου. Μέσα στη σιωπή του όρους ένιωσα την ανάγκη να εκφράσω και έναν άλλον πιο υπαρξιακό προβληματισμό. Αν ο Θεός είναι παντοδύναμος, γιατί επιτρέπεται στους δαίμονες να πλησιάζουν τον άνθρωπο? Γιατί να υποφέρουν ψυχές, οικογένειες, ακόμα και από τέτοιες σκοτεινές επιρροές? Η απάντηση δεν ήταν απλή, ούτε ανακουφιστική. Ένας γέροντας μου είπε: ο Θεός δεν επιτρέπει τίποτα που να μην μπορεί να μετατραπεί σε σωτηρία. Ο πειρασμός, όταν τον ξεπεράσεις, γίνεται σκάλα για να ανέβεις. Εκείνη τη στιγμή κατάλαβα κάτι πολύ δυνατό. Δεν μας συμβαίνουν όλα για να μας τιμωρήσουν, αλλά για να μας αφυπνίσουν. Οι δαίμονες υπάρχουν, ναι, και χτυπούν πιο εύκολα, εκεί που η πίστη είναι ρηχή. Αλλά ο άνθρωπος που μένει συντονισμένος με το Θείο μετατρέπεται σε πύρινο τείχος και είναι μεγαλύτερη η προστασία τελικά. Όσα έζησα στο Άγιο Όρος δεν αναιρούν την τεχνολογική μου πορεία. Αντίθετα, τη συμπληρώνουν, γιατί σήμερα περισσότερο από ποτέ καταλαβαίνω πως η έρευνα στον κόσμο των πνευμάτων δεν είναι μονόπλευρη. Χρειάζεται καρδιά, αλλά και εργαλείο. Χρειάζεται πίστη, αλλά και ανίχνευση. Τα μηχανήματά μας δεν είναι εχθροί της πίστης, είναι βοηθοί. Είναι τα μάτια που μας οδηγούν στο σημείο. Όμως η διάκριση είναι η πηξίδα και η προσευχή είναι η προστασία. Δεν είμαι εδώ για να αποδείξω ποιος έχει δίκιο. Είμαι εδώ για να εχεβηρώσω δύο κόσμους, τον πνευματικό και τον επιστημονικό. Γιατί εκεί που τελειώνουν τα λόγια αρχίζουν τα πεδία και εκεί που σταματούν τα όργανα αρχίζει ο Θεός. Η έρευνα συνεχίζεται και κάθε βήμα με φέρνει πιο κοντά στην αλήθεια. Μια αλήθεια που δεν φοβάται ούτε το φως ούτε τα καλώδια. Ήρθαμε εδώ στο Άγιο Όρος όλες αυτές τις μέρες
και συναντήσαμε πολλούς πνευματικούς ανθρώπους. Ανθρώπους που μας ανοίξαν την αντίληψη στο θέμα των πνευματικών κόσμων και ειδικά των παραφυσικών φαινομένων. Πιστεύω ότι ήταν ένα απαραίτητο ταξίδι, γιατί μπορέσαμε και γνωρίσαμε ανθρώπους που στον έξω κόσμο ήταν πολύ δύσκολο να τους βρούμε. Και αυτό που μας έκανε πάρα πολύ καλό είναι ότι καταλάβαμε τώρα όλη τη διάσταση του πνεύματος, που θα μπορέσουμε να τη συνδυάσουμε με τα τεχνολογικά μέσα και θα μπορέσουμε να έχουμε δύο κόσμους που θα μπορούμε να τους συνδυάσουμε, που για μένα είναι ότι καλύτερο αυτό που μπορεί να συμβεί. Το να κάνουμε μια έρευνα κάπου και να θεωρούμε ότι βλέπουμε κάποιο παραφυσικό φαινόμενο χωρίς να μπορούμε να το εξηγήσουμε και χωρίς να μπορούμε να βρούμε μια λογική επεξήγηση όλο αυτό, δεν έχει και τόσο σημασία. Αυτό ήταν και ο λόγος που ήρθαμε στο Άγιο Όρος. Ανταλλάξαμε απόψεις, είδαμε πράγματα, μάθαμε καινούργια πράγματα, μάθαμε τεχνικές, μάθαμε πνευματικές καταστάσεις, οπότε πιστεύω ότι είμαστε έτοιμοι τώρα πλέον να αντιμετωπίσουμε ακόμα δυσκολότερες καταστάσεις. Έφυγα από το Άγιο Όρος με ταπεινότητα, αλλά και με μια νέα αποστολή, να συνεχίσω τις έρευνές μου όχι μόνο με μηχανήματα, αλλά με διάκριση, με σεβασμό στις αλήθειες που μεταφέρονται από στόμα σε στόμα αιώνες τώρα. Γιατί μόνο όταν η πίστη και η τεχνολογία συνεργαστούν μπορούν να φωτίσουν τα σκοτάδια που μας κυκλώνουν. Είναι πολύ σημαντικό το να παίρνεις γνώσεις από ανθρώπους πνευματικούς. Ανοίγεις τους ορίζοντές σου και καταλαβαίνεις πλέον τη διάσταση του πνεύματος. Για μένα ήταν μια μοναδική ευκαιρία ζωής το να μπορέσω να μιλήσω με τόσους πατέρες για τα πνευματικά θέματα.